την ουρά. Τώρα το τερβερά και πήγε την ουρά και... Την ουρά παρατσάσει. Ένα δεμάτο χάρη σου. Ουράκα. Την ουρά μπορεί να τη θέτω. Μωρέ την ουρά πιάνει μωρέ, την ουρά μόνο. Όμορφα, Ναι, αυτή μάλλον συνέχεια. Γιατί κάνεις μαλάκι. Κάτσε. Έλα εδώ εσύ. Μπράβο σου. Κάτσε. Τι κάνεις μαλάκι. Γιατί κάνεις μαλάκι. Κάτσε. Γιατί κάνεις μαλάκι. Βίντεο σε κόψανε παιδί μου. Σε κόψανε. Ποιος μαλάκι. Κάνεις μαλάκι. Κάτσε μου. Όχι τις αγάπες μου. Όχι τις. Τρέξου γάμο. Αλλά το άλλο σε κόμπαλε. Αλλά τη χέζει, τον χέζει το Γεωργιάκη. Ναι, τον άλλο δες. Ναι, μόνο την ώρα μπορεί να τέτοιο, τίποτα άλλο. Σιάρη δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τίποτα, λεσβείες είναι. Ο άλλος θα πατούσε. Το πόδι του. Βιντάκο μου δεν φτάνεις γε μου. Κοίτα, έλα εδώ, να, κοίτα. Καλά. Τράβω την κοντινό ρε, κοντινάκι μου κάνεις. Μπορείς, τι κάνει. Βρίσκει λίγο. Κάτσε να αρπάξει, θα κάνω γέφυρα. Κι εγώ κλάματα. Άστον, Ντούλη. Έλα, φτάνει δα... Κάτσε. Έλα. Φρόση τερμάει η άλλη. Δεν τι κάνει πράγμα. Δεν έβγε πάνω, δεν κατέβει. Έλα εδώ. Άλλη εκεί, το βίντεο δες. Πολύ, πολύ.